Δημηρία Δέλτα. Η είσοδος στη ΣΤΟΑ. Βρισκόμαστε στο οχυρό περιθώρι στη Δημηρία Δέλτα. Οχυρό περιθώρι, Δημηρία Δέλτα, 3 Μαρτίου 2024. Προωθημένες γερμανικές δυνάμεις του 23 Συντάγματος αντιαεροπορικού πυροβολικού με βολές ευθυτινούς τροχιάς καταστρέφουν ορισμένα φατνώματα των έργων. Ένα από αυτά, θα το δούμε σε λίγο, είναι το έργο Β22, του οποίου το φάτνομα διευρύνουν και από εκεί εισχωρούν μέσα στις στοές του οχυρού αυτού, του μικρού αυτού οχυρού. Η δύναμη του οποίου ήταν μια δημηρία υπό τον ανθιπολογαγό Σασάνη. Αναφέρει στον δικηγόρο Σασάνη στην είσοδο των Γερμανών, του δίδεται εντολή να σβήσουν τους φανούς και μετά από λίγο αρχίζει η μάχη των στοών που θα δούμε σε λίγο. Την οποία θα εξιστορήσουμε σε λίγο. Κατά τη μάχη αυτή γίνεται χρήση χειροβομβίδων και ό,τι διαθέσιμου μέσου υπήρχε, με αποτέλεσμα οι Γερμανοί να αποδεκατιστούν και να μην μείνει κανείς τους ζωντανός. Ταυτόχρονα με τη διείσδυση αυτών των Γερμανών, ένα άλλο τμήμα τους είχε καταφέρει να επικαθίσει στην επιφάνεια, όπου δέχτηκε άμεση αντεπίθεση, την οποία περιγράφουμε σε προηγούμενο βίντεο, με αποτέλεσμα να καταστραφούν τα τμήματα αυτά, να αποδεκατιστούν και να συλληφθούν και 5 αιχμάλωτοι. Εκτός από τους 80 νεκρούς και τους 5 αιχμαλώτους, περισυνελέγησαν 6 πολυβόλα, 3 οπλοπολυβόλα, 43 τυφέκια και πλήθος πυρομαχικών. Ανάμεσα στους νεκρούς, τραυματίες μάλλον, ήταν ένας λοχαγός, ο οποίος λίγο αργότερα υπέκυψε στα τραύματα του αυτά. Δημηρία Δέλτα του οχυρού περιθώρι. Και βλέπουμε εδώ μπροστά μας οι σκάλες που οδηγούν στο πολυβολείο Β22, το οποίο το φάτνομα είχαν καταστρέψει οι Γερμανοί, το διευρύναν και από εδώ κατεβήκαν μέσα στις στοές. Όλα αυτά τα χαράσματα που βλέπουμε βέβαια είναι κατοπινές ανατινάξεις, οι οποίες έγιναν από τους Βούλγαρους.